Για πάμε άλλη μια γραμμή, παιδιά, να γίνεται παιχνίδι. Θέλω δυνατό. Ποιος είναι? Γεια σου, Ανίτα. Ποια είστε, μαντάμ? Από Λαμία, η Χαρίκλια. Χαρίκλια η Λαμιώτισσα. Ναι. Πολύ ωραία. Τι κάνετε, Χαρίκλια? Πολύ ωραία. Με να τι σου δεις το μωράκι. Merci. Με τι ασχολείστε? Δουλεύω στο σχολείο, καθαρίστρια. Πάρα πολύ ωραία. Έχουν φέρει το κλεφτρόνι, ένα κλεφτρόνι που έχω σήμερα. Ναι. Έχει φέρει εδώ κάποια σεντουκάκια. Έχει τσιμπήσει από σπίτια. Το 1, το 2, το 3. Ένα από αυτά μέσα του έχει 500 ευρωπουλα. Τα άλλα έχουν δώρα. Θέλετε να το πάμε έτσι να δούμε τι γίνεται? Ας το πάμε έτσι. Ή θέλετε κάτι άλλο να παίξετε? Θέλω να σας αποτρέψω από την αρχική σας σκέψη. Ας παίξουμε με τις κανάτες. Δεν τα λέμε κανάτες, μαντάμ. Το λέμε μπαρ. Το κανάτες μας τη σπάει, μας το λαϊκεύει. Το ότι δεν είχαμε βρει πολύ σικ να πούμε αντικείμενο να το βάλουμε μέσα δεν σημαίνει ότι πρέπει να το υποβαθμίσουμε το παιχνίδι και να το λέμε κανάτες. Το παιχνίδι λέγεται μπαρ. Για ένα ποτό. Είναι σικ παιχνίδι. Σας ακούω. Να πούμε το τίποτα. Το τίποτα. Ναι. Ναι. Τον έρωτα. Τον θέλει τον έρωτα. Πού είναι ο έρωτας, παιδιά? Της αρέσει ο έρωτας. Πού είναι ο έρωτας? Ωραία. Το 8, ναι. Να πούμε... Έλα, τώρα έχεις Δεν και τα το... βλέπω καλά τώρα. Παιδιά, ανοίξτε λίγο το πλάνο να βλέπει, δεν μπορείτε να το... Το 18. Αν Ποιο ανοίξετε, είναι το 18? Το 18 είναι η παρέστηση. Ναι. Πάντως με τον έρωτα σε είδα να σαλεύεις μετά, αλλά δεν μου σάλεψες πολύ. Χαρίκλια. Ναι, ναι. Με τον Μ' αρέσει έρωτα. πολύ ο έρωτας. Σ' αρέσει, Χαρικλιάκη? Ναι. Είσαι ερωτευμένη? Λιάκι. Τι έχει πάθει? Πώς έχεις? Ορίστε. Τι έχεις έφαγες το μεσημεριανό σου? Έχετε πιει και Χετό. κρασάκι, έχετε πιει και κρασί λίγο? Όχι, όχι. Α. Αλλά όταν ακούς για τον έρωτα, όλο κάτι σου συμβαίνει. Μέσα μια αναστάτωση έχεις, Ναι, ναι. Α, είναι αναστατωμένη η Χαρίκλια, παιδιά. Χαρίκλια, είσαι παντρεμένη? Ναι, ναι. Και αναστατωμένη? Ναι. Και ερωτευμένη? Πολύ. Για δώσε μου τον έρωτα να του μιλήσω λίγο. Ορίστε. Μου δίνεις τον έρωτα, σε παρακαλώ, να του μιλήσω λίγο. Ναι, ναι, πάρ' τον. Ναι. Καλησπέρα, Ανίτα. Τι κάνετε έρωτα? Ορίστε. Τι κάνετε έρωτα, λέω, καλά είστε? Μια χαρά. Είστε ο έρωτας της Χαρίκλιας. Ναι. Πόσα χρόνια είστε μαζί? Είμαστε γύρω στα 30 χρόνια. Το όνομά σας έρωτα? Χρήστο. Χρήστος. Χρήστο. Είστε ερωτευμένοι με τη Χαρίκλια, Το έχει τέρμα την τηλεόραση εδώ μεταξύ. Και πολύ. Μάλιστα. Έχετε και παιδιά? Όχι, δεν έχω παιδιά. Μάλιστα. Και με το Χαρικλιάκι περνάτε μια χαρά, φαντάζομαι, έτσι? Το διασκεδάζετε? Πολύ ευχαρίστω, το διασκεδάζω, πολύ ωραία. Μπράβο. Λοιπόν, κοιτάξτε τι δίνει το τίποτα τώρα. Σχεδόν τίποτα. Έδωσε όμως 50 ευρώ πουλάκια, εντάξει, καλά εξηγήθηκε. Η παρέστηση δίνει... Ακουμπάει τα 100 με την παρέστηση. Χαρίκλια! Πολύ ωραία, ωραία. Έρχεται ο έρωτας τώρα για σένα. Ο έρωτας και τα κάνει τα 100. Τα κάνει 250 ζεστά και μετρητά ευρωπουλάκια. Ωραία, πολύ ωραία. Γεια σου, Χαρικλιάκη. Γεια σας. Γεια.